Γεια σας παιδιά, τι κάνετε, πώς είστε, ελπίζω να είστε και όλοι καλά. Στο σημερινό βίντεο θα παίξουμε με έναν YouTuber που το μάθα εγώ το YouTube. Ορφέας κάτω παύλα Slet. Ελπίζω να το απολαύσετε το βίντεο, γιατί θα είναι ένα βίντεο Brawl Stars μετά από πάρα πολύ καιρό. Οπότε αρχίζουμε. Πάμε, let's go! Εν τω μεταξύ, μόλις τελείωσαν τα σχόλια, δεν σχολιάζω το γιατί. Όποιος δεν το ξέρει είναι γιατί είναι οι διακοπές των Χριστουγέννων. Τώρα όμως έχουμε ελεύθερες μέρες και μας φόρτωσαν 12 φωτοτυπίες. Τι να πεις, φίλε. Αν φτάσω 100 subscribers πριν τον τέλος της χρονιάς, θα σας κάνω giveaway 100 διαμάντια στο Free Fire. Όταν θα τα βάλω δηλαδή, γιατί εγώ δεν είμαι υποχρεωμένος να βάζω πάντα λεφτά. Όπα, sorry, σκοτώθηκα. Από ό,τι φαίνεται, όσο περνάει ο καιρός και δεν παίζω Brawl Stars, τόσο χειροτερεύω. 1v2. Επίσης, θέλω να μου γράψετε στα σχόλια ποιο είναι το αγαπημένο σας άθλημα. Εμένα το μπάσκετ. Ναι, εμάς. Γιατί είναι και ο φίλος μου. Βασικά πήγα εγώ στον φίλο μου. Τσεκάρετε Τώρα θα το κανάλι του. Και αν το γυρίσουμε, θέλω να κάνετε όλοι subscribe και στο κανάλι μου, αλλά και στο κανάλι του Ορφέα, που λέγεται Ορφέας κάτω παύλα Slet. Το ξέρω, αν τον λέτε Σλατίνο, καλύτερα μην πάτε να το τσεκάρετε. Γιατί πλακώνω πολύ εγώ. Ναι, όντως. Πλακώνει, δίκιο έχει πολύ. Αλλά εντάξει μωρέ, πάμε. Εκεί το ρίχνουμε, ωραία. Ωραία, ρίχνεις εδώ. Εδώ. Πήγαινε. Please. Φεύγεις. Τι κάνει! Δεν είναι ωραίο. Πιάσε κόκκινο. Πιάνω. Εγώ. Όπα. Το είδατε αυτό, εντάξει, τέλος πάντων, το είδατε αυτό. Όταν είσαι λίγο άχρηστος. Θες να το πατήσω να το βλέπω. Ωραία. Ποιος πιστεύετε ότι θα νικήσει? Μεγάλη κρίση, θα το δούμε τώρα. Εγώ πιστεύω η Μάντι και εσύ είναι εναντίον μου. Γιατί αυτός ο Κρό είναι άχρηστος. Συμφωνώ με τον Ορφέα. Αλλά αν το γυρίσουμε, αν καταφέρουμε... Τι κάνει ρε. Απ' τα Lidl παίζει το παιδί. Τι κάνει. Εσύ πάντως θα κάνετε subscribe και like. Για το καλό. Για το καλό. Γιατί εμείς είμαστε YouTuber. Καταλάβατε. Ωραία. Τέλος πάντων. Αλλάζω παίκτη. Με έχει σπάσει τα νεύρα. Θα παίξω με... Βάζω έντυπο. Δεν ξέρω πώς λέγεται, τέλος πάντων. Μίκο. Και πάμε. Θα παίξουμε με καλά ρανκάκια γιατί είναι και. Ναι. Επειδή τον έχω Silver 3. Α, δεν μας έβαλε κάτι, πώς και έτσι. Μετά θα μας βάλει... Let's go, πάμε. Μπορεί να είναι και καλή. Ο Dynamite έχει σφαίρες. 17.000 κύπελο. Μαν. Αλλά είναι λίγο άχρηστος. Σιγά, εγώ έχω περισσότερα. Αυτό το παιδί... Ναι, το ξέρω. Ωραία φίλε, με αφήσατε μόνο μου ρε φίλε. Τι να κάνω ρε. Θα κουβαλήσω. Πάμε με σένα, έρχομαι με σένα. Dodge, dope, τι παρέντου Να το φρέντς. Τι κάνει τι ρε. τον έκανε στο... Κολοκυθόπιτα. Επίσης, να το προσθέσουμε αυτό. Αν θέλετε να μας υποστηρίξετε και εμένα και τον Ορφέα, κάντε μας donate στα κανάλια μας. Θα μας βοηθήσει πάρα πολύ. Και έτσι θα ανεβάζουμε και καλύτερη ποιότητα βίντεο. Και επίσης θα σας δίνουμε και πολλά πράγματα. Ναι. Και αν φτάσουμε, προσεκτικά ακούστε με, 100.000 subscribers, Θα δώσουμε 100. θα σας δείξω το πρόσωπό μου. Εντάξει.
Ή, μπορεί Το υπόσχομαι, το υπόσχομαι. ή μπορούμε να κάνουμε ένα πολύ ακριβό δώρο. Ναι, ή ένα από αυτά τα δύο, ξέρω εγώ. Ας πούμε στα 1.000 ευρώ. Ναι, δώρο. Μπορεί, ξέρω εγώ, καμιά μέρα να σας κάνουμε 100 ευρώ. Όποιος μας βάλει περισσότερα λεφτά από όλα του account, υπολογιστές και τέτοια, τότε θα έχει μια έκπληξη των 1.000 ευρώ. Ναι. Ήταν τέλειο. Έλληνες, όχι από Κρήτη. Οι Κρητικοί λένε ψέματα. Τι είπες? Ούτε καν. Μπρο, οι Κρητικοί λένε ψέματα. Ωραία, εντάξει παιδιά. Τέλος πάντων. Μην κάνετε κριτικούς follow. Πώς το λένε? Θα μάθω πώς να βάζω το κανάλι του φίλου μου κάτω στην περιγραφή μου για να του κάνετε subscribe. Εντάξει. Ωραία, πάμε. Θα μου πεις τι δεν θα δεχότανε. Με τρελό μπήκαμε. Τι τρελός είναι αυτό. Μάλλον. Άλλαξε brawler. Δεν το έχεις. Το ξέρω. Μετά αλλάζω σίγουρα. Και παίζουμε και με καλούς και με μεγάλα ranks. Ή εγώ πρέπει να αλλάξω. Είδα. Φεύγεις. Να είναι καλό με αυτό το brawler. Ναι, αυτό. Τι τα είπα. Η ulti του είναι λίγη σφασμένη γιατί σε αφήνει μόνος σου. Φεύγει. Τώρα αλλάζω. Και βέβαια δεν γίνεται να κλείσει το βίντεο χωρίς καμιά τρέλα. Οπότε θα πάμε να δούμε τι μπορούμε να κάνουμε. Ωραία, αυτό είναι το κλαμπ μου, αν θέλετε να με δείτε. Και Ένα από τα πολύ ωραία κλαμπ είναι το The Wolf που Είναι παίρνουμε αυτός. κάθε εβδομάδα αυτό το Mega Pig. ναι. Έχω και κορντέλιους. Αχ. Να δούμε λίγο το κλαμπ του Μίτσου. Αυτό ήταν το βίντεο. Rank 25 και... Γεια σας.